Καλή σας μέρα, μαθητές μου, αγαπημένοι μαθήτριές μου, φίλοι, φίλες, όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Είναι η τελευταία Κυριακή της Αποκριάς σήμερα και το βίντεο αυτό το σκεφτόμουν πολύ καιρό, αλλά το ανέβαλα γιατί το θέμα είναι πολύ μεγάλο. Θα προσπαθήσω να το περιορίσω και πιθανόν να χρειαστεί να κάνω και ένα δεύτερο βίντεο σχετικά. Το θέμα είναι το ρήμα λαμβάνω. Λαμβάνω, παίρνω κάτι δηλαδή. Λαμβάνω τώρα, έλαβα, χτες, λάμβανα πολλές φορές. Θα λαμβάνω πολλές φορές στο μέλλον και θα λάβω. Έχω λάβει, είχα λάβει, θα έχω λάβει όλοι οι χρόνοι του ρήματος. Έχουμε ουσιαστικά από το ρήμα αυτό. Έχουμε τη λέξη λαβή, που μπορεί να είναι κάτι από το οποίο πιάνομαι, ή ο τρόπος που πιάνω. Παράδειγμα, έχουμε συγκεκριμένες λαβές στην πάλη, συγκεκριμένο τρόπο που πιάνει ένας παλαιστής τον άλλον. Αλλά έχουμε χειρολαβές στα λεωφορεία, για να κρατιόμαστε. Επίσης, τα χρήματα που παίρνουμε για τη δουλειά που κάνουμε είναι οι απολαβές μας. Μπορεί να μην είναι και χρήματα, μπορεί να είναι ηθικές απολαβές, ό,τι παίρνουμε. Αυτό το εργαλείο με το οποίο μπορούμε να πάρουμε, να πιάσουμε πράγματα, το λέμε λαβίδα. Ένας άνθρωπος που αναλαμβάνει να κάνει μία δουλειά είναι εργολάβος. Παράδειγμα, εργολάβος οικοδομών. Αναλαμβάνει να χτίσει μία οικοδομή. Εργολάβος δημοσίων έργων. Αναλαμβάνει να κατασκευάσει κάποιο έργο για το δημόσιο. Όταν μπαίνω στη μέση για να βοηθήσω σε μία συνεννόηση, τότε μεσολαβώ. Το ουσιαστικό από αυτό είναι η μεσολάβηση και εγώ είμαι ο μεσολαβητής ή διαμεσολαβητής. Τελευταία υπάρχει σαν έννοια ο πολιτισμικός διαμεσολαβητής. Αλλά εκτός από τη λαβή έχουμε και το ουσιαστικό η λήψη. Η λήψη και ο λήπτης. Ο λήπτης, αυτός που παίρνει κάτι. Σήμερα θα δούμε το ρήμα λαμβάνω και ποια σύνθετα έχουμε από αυτό το ρήμα με τις γνωστές μας προθέσεις. Αν σας ενδιαφέρει το θέμα, παρακαλώ, μετά τη μικρή μας βόλτα, μπορείτε να το παρακολουθήσετε. Ξεκινάμε αλφαβητικά. Το ρήμα αναλαμβάνω. Αναλαμβάνω να κάνω κάτι σημαίνει παίρνω την ευθύνη. Είναι δικιά μου ευθύνη να γίνει αυτό το πράγμα. Για παράδειγμα, αναλαμβάνω να διοργανώσω μία εκδήλωση. Το ουσιαστικό από εδώ είναι η ανάληψη. Μπορώ να αναλάβω την ευθύνη για κάποιο πράγμα. Να πω, εγώ έφταιγα. Ανέλαβα την ευθύνη για το πρόβλημα που δημιουργήθηκε. Ανάληψη, μπορεί να είναι ανάληψη ευθυνών, αλλά μπορεί να είναι και μία ανάληψη χρημάτων από την τράπεζα. Πάω στο μηχάνημα της τράπεζας και θέλω να πάρω χρήματα από τον λογαριασμό μου. Κάνω ανάληψη. Απολαμβάνω. Απολαμβάνω κάτι σημαίνει ότι μου δίνει μεγάλη ευχαρίστηση. Απόλαυσα τη χτεσινοβραδινή βόλτα. Ο καιρός ήταν τόσο ωραίος. Μύριζε παντού άνοιξη. Η απόλαυση είναι το ουσιαστικό από το ρήμα απολαμβάνω. Ο πρωινός καφές είναι για μένα μία από τις μικρές καθημερινές απολαύσεις. Επαναλαμβάνω, τι κάνω, λέω κάτι ή κάνω κάτι μία ακόμη φορά. Μπορεί να μην είναι μία, μπορεί να είναι περισσότερες. Το ουσιαστικό από το ρήμα επαναλαμβάνω είναι η επανάληψη. Ένα λίγο πιο σπάνιο στη χρήση του ρήμα
από αυτά που πριν ανέφερα είναι το ρήμα εκλαμβάνω. Σημαίνει καταλαβαίνω με έναν συγκεκριμένο τρόπο τα πράγματα. Για παράδειγμα, ρώτησα αν θα ήθελε να έρθει στο σπίτι για καφέ και μου είπε ίσως. Πώς να το εκλάβω αυτό, ως ναι ή ως όχι. Τι να καταλάβω, πώς να το καταλάβω. Καταλαμβάνω είναι το επόμενο ρήμα. Καταλαμβάνω κάτι σημαίνει το κατακτώ, το παίρνω, το κάνω δικό μου με την βία. Ο στρατός κατέλαβε τα εδάφη της γειτονικής χώρας, για παράδειγμα. Αντιεξουσιαστές κατέλαβαν το κτίριο. Οι μαθητές κατέλαβαν το σχολείο. Έκαναν κατάληψη του σχολείου. Σημαίνει κλείδωσαν τις πόρτες και κανείς δεν μπορεί να μπει και να βγει. Δεν μπορούν να γίνουν μαθήματα. Βεβαίως καταλαμβάνω μπορεί να σημαίνει και καλύπτω μία επιφάνεια. Έχω μία συγκεκριμένη έκταση. Για παράδειγμα, το κτίριο καταλαμβάνει μία έκταση 200 τετραγωνικών μέτρων. Είναι 200 τετραγωνικά μέτρα η επιφάνεια που καλύπτει. Μεταλαμβάνω έχει να κάνει με την εκκλησία, είναι όταν παίρνω την Θεία Κοινωνία. Κάθε Κυριακή ο παπάς στην εκκλησία δίνει μετάληψη στους πιστούς. Οι πιστοί μεταλαμβάνουν. Παραλαμβάνω. Παίρνω κάτι. Για παράδειγμα, ο Κώστας μου έστειλε ένα δέμα και θα πάω να το παραλάβω από το ταχυδρομείο. Παραλαμβάνω ένα δέμα. Η παραλαβή των δεμάτων γίνεται από το Ταμείο 4, για παράδειγμα. Μπορεί να πάω να παραλάβω κάποιους φίλους οι οποίοι έρχονται αεροπορικώς. Πάω στο αεροδρόμιο να τους παραλάβω. Δεν λέμε παράληψη, λέμε παραλαβή. Περιλαμβάνω κάτι σημαίνει έχω κάτι μέσα σε ένα σύνολο. Η τιμή περιλαμβάνει τον φόρο προστιθέμενης αξίας, τον ΦΠΑ. Το ίδιο νόημα έχει και το συμπεριλαμβάνω. Και συν και περιλαμβάνω. Έχω μέσα. Συμπεριλαμβάνεται ο ΦΠΑ στην τιμή. Έχουμε το ουσιαστικό από εδώ συμπερίληψη, που είναι ένα ουσιαστικό που χρησιμοποιείται πολύ συχνά τελευταία, μιλώντας για το πώς μία κοινωνία αποδέχεται όλα τις τα μέλη με την διαφορετικότητά τους. Όταν λέμε περίληψη όμως, δεν εννοούμε αυτό το πράγμα. Περίληψη σημαίνει ότι με λίγα λόγια μεταφέρω το νόημα ενός μεγαλύτερου κειμένου, μιας μεγαλύτερης ιστορίας. Για παράδειγμα, είδα μια ταινία και θα γράψω με λίγα λόγια το περιεχόμενο της ταινίας. Αυτό είναι μια περίληψη. Διάβασα ένα βιβλίο και θα γράψω την περίληψή του. Θα το πω με λίγα λόγια. Προλαμβάνω, μία λέξη που είχε την τιμητική της στη διάρκεια της καραντίνας. Προλαμβάνω κάτι, σημαίνει φροντίζω ώστε να μην συμβεί. Πριν συμβεί αυτό δηλαδή. Υπάρχει και ένα ρητό, λέμε ότι η πρόληψη είναι καλύτερη από την θεραπεία. Καλύτερα δηλαδή να προλάβουμε πριν εμφανιστεί κάτι κακό, παρά να φροντίσουμε μετά να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα, να το θεραπεύσουμε. Προσλαμβάνω, το χρησιμοποιούμε για να πούμε ότι παίρνω κάποιον στη δουλειά. Αυτόν τον μήνα η εταιρεία θα προσλάβει 2 νέους υπαλλήλους. Η πρόσληψη. Οι υπάλληλοι θα πρέπει να υπογράψουν την πρόσληψή τους. Συλλαμβάνω. Βλέπετε τα 2 λάμδα, θυμηθείτε ή δείτε ξανά το βίντεο με το τι παθαίνει το συν, το νου γενικά όταν συναντάει άλλα γράμματα, είτε φωνήντα είτε σύμφωνα. Λοιπόν, συν και λαμβάνω γίνεται συλλαμβάνω και σημαίνει πολλά πράγματα. Μπορεί να σημαίνει ότι πιάνω κάποιον και τον κρατώ. Π.χ. η αστυνομία συνέλαβε τον δράστη της ληστείας. Τον έπιασε και τον κρατάει. Μπορεί να σημαίνει όμως και
καταλαβαίνω κάτι. Μπορώ να πω για παράδειγμα, δεν μπορεί να το συλλάβει ο νους μου. Πώς έκανε τέτοιο πράγμα. Μα ήταν τόσο καλός άνθρωπος. Να κάνει κάτι τόσο κακό. Όμως μπορεί να σημαίνει και φτιάχνω κάτι με τη φαντασία μου. Δηλαδή, συλλαμβάνω μία ιδέα. Ο γλύπτης συνέλαβε την ιδέα της κατασκευής αυτού του αγάλματος. Σαν να ήταν κάπου η ιδέα και ο γλύπτης στο μυαλό του την έπιασε και μετά την έκανε πραγματικότητα. Έχουμε και ένα ουσιαστικό, το οποίο το ρήμα δεν χρησιμοποιούμε. Είναι η λέξη υπόλοιψη. Η υπόλοιψη είναι το αίσθημα της τιμής, της αξιοπρέπειας, η εκτίμηση, ο σεβασμός, η καλή φήμη. Λέμε για παράδειγμα για κάποιον άνθρωπο ότι όλοι τον έχουν σε υπόλοιψη. Όλοι τον σέβονται δηλαδή. Ή μπορώ να πω κάτι που το ακούμε συχνά στην Ελλάδα, ότι για μία υπόλοιψη ζούμε σε αυτή την κοινωνία. Το αίσθημα της τιμής. Θέλουμε να μας εκτιμούν οι άλλοι. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που δεν έχουμε το ενεργητικό ρήμα, έχουμε μόνο το παθητικό. Για παράδειγμα, δεν θα πω αντιλαμβάνω, όμως έχουμε το ρήμα αντιλαμβάνομαι. Λαμβάνω, ενεργητικό, λαμβάνομαι, παθητικό, αντιλαμβάνομαι τα πράγματα με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Καταλαβαίνω σημαίνει αυτό. Επίσης, ένα άλλο ρήμα που έχει μόνο παθητικό τύπο είναι το επιλαμβάνομαι. Επιλαμβάνομαι κάποιου θέματος. Σημαίνει αναλαμβάνω να ασχοληθώ εγώ με αυτό. Συνήθως χρησιμοποιούμε τον μέλλοντα, νομίζω. Είναι αρχαιοπρεπές το ρήμα. Λέμε, το γραφείο μας θα επιληφθεί αυτού του θέματος. Θα αναλάβει να ασχοληθεί με αυτό το θέμα δηλαδή. Νεότερος τύπος του ρήματος λαμβάνω είναι το λαβαίνω. Τις περισσότερες φορές σημαίνει το ίδιο πράγμα, χρησιμοποιείται παράλληλα, εναλλακτικά. Δηλαδή, μπορώ να πω παραλαμβάνω, μπορώ να πω και παραλαβαίνω. Δεν έχει διαφορά. Όμως, προσέξτε, το ρήμα καταλαμβάνω που είδαμε πριν τι σημαίνει, δεν έχει την ίδια σημασία με το ρήμα καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω σημαίνει αντιλαμβάνομαι, έτσι, κάποιο πράγμα. Λέω, καταλαβαίνεις ελληνικά, καταλαβαίνεις τι σου λέω. Το ίδιο συμβαίνει με το ρήμα περιλαμβάνω. Είπαμε περιλαμβάνω, έχω μέσα, περικλείω, αλλά περιλαβαίνω είναι μάλλον πιο καθημερινή γλώσσα. Συνήθως το χρησιμοποιούμε για να απειλήσουμε κάποιον. Σημαίνει αρπάζω κάποιον με βία. Για παράδειγμα, φύγε γρήγορα γιατί αν σε περιλάβω δεν ξέρεις τι θα πάθεις. Το λένε καμιά φορά οι μητέρες όταν είναι πολύ αγανακτισμένες, φορτωμένες από την καθημερινότητα. Και αν έχουμε λίγο χρόνο, λέω να σας πω και μερικές εκφράσεις με το ρήμα αυτό, ενδιαφέρουσες. Όταν λέω λαμβάνει χώρα κάτι, δεν πάει να πει ότι πιάνει μία χώρα, όχι, σημαίνει ότι συμβαίνει. Λέω, η εκδήλωση αυτή θα λάβει χώρα στο Δημαρχείο της πόλης. Λαμβάνω μέρος σημαίνει ότι συμμετέχω. Η εταιρεία μας θα λάβει μέρος σε αυτή την εκδήλωση. Λαμβάνω γνώση. Πληροφορούμε, μαθαίνω ότι κάτι συμβαίνει. Για παράδειγμα, μπορώ να πω, η δική μας εταιρεία γιατί δεν έλαβε γνώση, γιατί δεν έμαθε, γιατί δεν μας ενημερώσατε ότι θα γίνει αυτή η εκδήλωση, γιατί δεν λάβαμε γνώση. Λαμβάνω την τιμή. Νιώθω ότι με τιμά κάποιο πράγμα. Παράδειγμα, λαμβάνω την τιμή να σας προσκαλέσω εγώ στην εκδήλωση. Είναι τιμή μου να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Λαμβάνω υπόψη ή υπόψη. Σημαίνει
υπολογίζω κάποια πράγματα. Για παράδειγμα, ναι, αλλά πρέπει να λάβετε υπόψη ότι χρειάζεται γραπτή πρόσκληση. Λαμβάνω μέτρα. Κάνω κάτι ενεργό. Μην ανησυχείτε, έχω λάβει τα μέτρα μου. Αύριο θα σας σταλεί γραπτά η πρόσκληση. Και λαμβάνω τον λόγο, σημαίνει μιλάω, έρχεται η σειρά μου να μιλήσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όταν λάβουμε το λόγο, θα φροντίσουμε να σας ευχαριστήσουμε και δημοσίως. Και για το τέλος, μερικές εκφράσεις που τις χρησιμοποιούμε, που έρχονται οι περισσότερες από τα αρχαία. Λάβετε θέσεις. Είναι μία προσταγή. Λάβε, πάρε, λάβετε, πάρτε. Πάρτε θέσεις. Αν παρακολουθείτε αγώνες αθλητικούς, για παράδειγμα αγώνες δρόμου, αυτό το πρόσταγμα το ακούτε και μόλις το ακούσουν οι αθλητές, αμέσως παίρνουν τη θέση τους για να ξεκινήσει ο αγώνας. Λάβετε θέσεις, πυρ. Ξεκινάει ο αγώνας. Έχω να λαβαίνω. Έχω να λαβαίνω σημαίνει ότι κάποιος μου χρωστάει χρήματα συνήθως. Δεν έχω χρήματα αυτή τη στιγμή, όμως έχω να λαβαίνω από μία δουλειά που έκανα τον προηγούμενο μήνα. Πρόκειται να πάρω χρήματα. Αλλά, ουκ αν λάβεις παρά του μη έχοντος. Αρχαία ελληνικά. Ουκ αν λάβεις, δεν μπορείς να πάρεις παρά του μη έχοντος. Από αυτόν που δεν έχει. Αν δεν έχει κάποιος, δεν μπορεί να σου δώσει. Θα σας βάλω κάτω το σύνδεσμο για μία σειρά κινουμένων σχεδίων που είχε αυτό τον τίτλο και θα σας εξηγήσω λιγάκι γραπτά τι σημαίνει, γιατί βλέπω ότι το βίντεο γίνεται πολύ μεγάλο. Άλλο ρητό είναι το μάχεραν έδωκες, μάχεραν θα πάρεις. Δηλαδή έδωσες μαχαίρι, θα πάρεις μαχαίρι. Που σημαίνει με λίγα λόγια ότι ό,τι δίνεις αυτό παίρνεις. Αν κάνεις κακό, αν προκαλέσεις θυμό, θα γίνεις και αποδέκτης αυτού του θυμού. Δεν μπορείς να το αποφύγεις. Και όταν μιλάμε από απόσταση, μέσω ασύρματου πομποδέκτη, αυτό αν το πείτε στα ελληνικά, μάλλον θα σας ρωτήσουν τι είναι αυτό. Είναι το CD και δέχεται και στέλνει μηνύματα. Όταν μιλάμε λοιπόν μέσω ασύρματου πομποδέκτη, για να επιβεβαιώσουμε ότι καταλάβαμε αυτό που μας είπε ο άλλος και να του περάσουμε το λόγο, τι λέμε, ελήφθη, over, ελήφθη, το έλαβα, το πήρα, αλλά μάλλον αυτά τα αρχαία, τους παλιότερους τύπους, θα τους δούμε σε ένα άλλο βίντεο. Έχει πολλά πράγματα το θέμα του λαμβάνω, έχει μετοχές παράξενες, παλιότερους τύπους, έχει αόριστο, σαν το ελήφθη για παράδειγμα, που ίσως θα τα δούμε σε ένα πιο εξειδικευμένο βίντεο γραμματικής, όχι λεξιλογίου όπως τώρα. Οπότε προς το παρόν σας αφήνω με αυτά. Γράψτε μου κάτω αν έχετε κάποιες παρατηρήσεις, αν οτιδήποτε θέλετε. Είναι μέρα καρναβαλιού σήμερα, η τελευταία μέρα του καρναβαλιού, μεγάλες παρελάσεις παντού, πολύ κέφι, πολύ χορός, πολύ διασκέδαση. Εύχομαι να περάσετε καλά, γιατί από αύριο ξεκινάει η μεγάλη νηστεία. Αύριο είναι καθαρά Δευτέρα. Πετάμε χαρταετό και τρώμε στην εξοχή νηστίσιμα φαγητά. Καλή Σαρακοστή, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.